Δημήτρη Πάφρα είναι ιχθυολόγος, υποψήφιος διδάκτορ στη θαλάσσια βιολογία και αλλιευτική δυναμική στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Καλή σας ημέρα, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Καλημέρα σας, εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταλαβαίνετε το θέμα αυτές τις μέρες, και όχι αυτές τις μέρες, αυτές τις εβδομάδες, είναι ο λαγοκέφαλος, η έκταση που έχει στις ελληνικές θάλασσες, τα μέτρα που παίρνουν διάφοροι δήμοι και πόσο επικίνδυνος είναι. Ωραία, ας ξεκινήσουμε αρχικά να κάνουμε ένα σχολιασμό πάνω στο οικονομικό κίνητρο για την αλλιεύση του λαγοκέφαλου. Τα 5,33, ναι. Ναι, που πρέπει να το δούμε με τις σωστές διαστάσεις. Δεν είναι ένα μέτρο φυσικά το οποίο από μόνο του θα μπορέσει να εξαφανίσει το είδος στην Ελλάδα. Ο λαγοκέφαλος είναι, όπως έχουμε αναφέρει, ένα ξενικό εισβολικό είδος με μια μεγάλη αναπαραγωγική ικανότητα. Παράγει μεγάλο αριθμό αυγών και έχει ήδη κατασταθεί σε πάρα πολλές περιοχές του ελλαδικού χώρου. Τι λέτε? Άρα η πλήρης δηλαδή εξάλειψη του είδους με το κίνητρο αυτό δεν είναι ένας ρεαλιστικός στόχος. Ναι. Άρα πώς θα το αντιμετωπίζουμε εμείς αυτό? Αυτό που έχει νόημα είναι μια στοχευμένη αλλιευτική πίεση, δηλαδή να αφαιρούνται συστηματικά άτομα από τον πληθυσμό, ιδίως τα μεγαλύτερα αναπαραγωγικά και πιο όρημα άτομα, ώστε να περιορίζεται όσο γίνεται η τοπική αυθονία αλλά και το αναπαραγωγικό δυναμικό του είδους. Ναι. Επομένως, το μέτρο Άρα αυτό, στοχευμένα δηλαδή λέτε, μάλιστα. Ναι, και αυτό το μέτρο είναι ένα μέτρο το οποίο θα βοηθήσει ώστε η εξίσωση, επειδή όπως έχουμε αναφέρει οι θηρευτές τους τα δικά μας νερά είναι ελάχιστοι. Είναι η χελώνα καρέτα όπως έχουμε αναφέρει. Σε συγκεκριμένες περιοχές όμως, αυτό δεν είναι παντού. Ναι. Στη Λακωνία κάτω έχουμε. Είναι πρόβλημα όμως γιατί δεν υπάρχουν θηρευτές. Ναι, έχει μεγάλη αναπαραγωγή, άρα το κομμάτι αυτό να ασκήσουμε μια αλλιευτική πίεση στον πληθυσμό και να μειώσουμε τους πληθυσμούς είναι ένα μέτρο το οποίο πρέπει να πάρθει. Όπως βλέπουμε και στην Κύπρο αφαιρέθηκαν 100 τόνοι ψαριών από τέτοιο, άρα τοπικά θα υπάρχουν μερικές μείωση του πληθυσμού. Να ρωτήσω εγώ κάτι. Πόσο επικίνδυνο είναι τελικά αυτό το ψάρι για τον άνθρωπο? Δηλαδή, γιατί ακούγαμε ότι αν δεν το ενοχλήσεις, ότι αν δεν πας γυρεύοντας, να το πω απλά, ότι δεν σε ενοχλεί κιόλας. Επιστημονικά είναι ένα ψάρι το οποίο είναι περίεργο και έχει μια επιθετικότητα όσο προς τον άνθρωπο, προς την τροφή του, προς τη λία του. Επιβεβαιωμένα περιστατικά στον ελλαδικό χώρο είναι ελάχιστα. Κοντά στο 0 από τα μπάνια που γίνονται. Βλέπουμε τα ψάρια τα οποία και τα κούσματα τα οποία έχουν γίνει προς τον κόσμο. Βλέπουμε ένα βιντεάκι που είχε παίξει πριν 6-7 χρόνια, το οποίο ο άνθρωπος, ο λιόμενος, έβαλε το χέρι μπροστά στο ψάρι. Ναι. Δηλαδή θέλω να πω, μήπως είναι υπερβολική και η δημοσιότητα που δίνουμε σε ό,τι αφορά την επικινδυνότητα? Αυτό λέω. Είναι υπερβολική, εκεί θέλω να καταλήξω. Η μοναδική επικινδυνότητα που έχει το συγκεκριμένο ψάρι είναι η κατανάλωσή του, επειδή περιέχει μια φυσική τοξίνη, όπως έχουμε αναφέρει αρκετές φορές, τη δεδατοτοξίνη, η οποία είναι δύσκολο να αφαιρεθεί, άρα δεν πρέπει να καταναλώνεται. Αυτό είναι το μοναδικό που πρέπει να ξέρει. Μας έχουν στείλει εδώ ακροατές ότι στην Ιαπωνία, για παράδειγμα, το καταναλώνουν το ψάρι αυτό, το συγκεκριμένο. Το συγκεκριμένο είδος, συγγενικά είδη. Είναι πολλά, μάλιστα. Ναι. Είναι 6 είδη από λαγοκέφαλους της οικογένειας, το οποίο αυτό περιέχει στους ιστούς και στα ζωτικά όργανα. Καλό θα είναι, μπορεί ειδικοί σεφ στην Ιαπωνία να κόβουν μέρη τα οποία δεν περιέχουν. Ναι, γιατί το ξέρουν, γιατί προφανώς το κάνουν πολλά χρόνια και έχετε δίκιο, αφού είναι 6 διαφορετικά είδη από το συγκεκριμένο ψάρι. Έχουν, λέει, λιγότερες τοξίνες. Ένας ακροατής που μας ακούει, λέει, στην Ιαπωνία. Στην Ελλάδα είναι, λέει, πολλαπλάσια η τοξικότητα. Δεν ξέρω. Ναι, γιατί είναι πολλά τα ίδια, αυτό λέει ο κύριος. Ναι, γιατί είναι συγκεκριμένο είδος το οποίο έχει υψηλά επίπεδα συγκέντρωσης τοξίνης, ο συγκεκριμένος λαγοκέφαλος. Ναι. Ο κοινός λαγοκέφαλος. Τώρα, γιατί έχουμε έξαρση στη χώρα μας αυτό το διάστημα? Δηλαδή, πάντα είχαμε στις θάλασσές μας λαγοκέφαλους. Η ζέστη, τι? Ναι, άλλαξε. Η θερμοκρασία του νερού είναι αυτό που λέμε η κλιματική κρίση. Φυσικά, ας το πιάσουμε από την αρχή. Οι πρώτες καταγραφές ξεκινήσαν το 2005 στην Κρήτη με λαγοκέφαλους. Μετά βλέπουμε να αυξάνονται και να έρχονται ακόμη πιο βόρεια τα ψάρια. Οι θάλασσές μας, λόγω της κλιματικής αλλαγής, θερμαίνονται. Είναι είδη τα οποία είναι θερμόφυλλα, άρα ευνοούνται οι συνθήκες και αναπαραγωγής και εξάπλωσης και έχουν γίνει είδη τα οποία έχουν εγκατασταθεί μόνιμα στις ελληνικές θάλασσες και προκαλούν αυτό το πρόβλημα. Άρα δηλαδή η αύξηση θερμοκρασίας,
η αναπαραγωγή τους που είναι αρκετά μεγάλη και οι συνθήκες που δεν έχουν θηρευτές και βρίσκουν τροφή τα κάνει να εξαπλώνονται με αυτούς τους ρυθμούς. Άρα 20 χρόνια επί της ουσίας είναι από τότε που τα βρήκαμε σε ελληνικές θάλασσες. Ναι. Να ρωτήσω εγώ για τα τέτοια, για τα, πώς τα λένε, για τους καρχαρίες. Έχουμε καρχαρίες, τρώνε οι καρχαρίες οι δικοί μας εδώ. Κάτι καρχαριοειδή ρε παιδί μου βλέπω που λένε στις εκπομπές. Ναι, και αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που έχει γίνει τις τελευταίες μέρες. Βλέπουμε αρκετά να γράφουν ότι έχουν αυξηθεί οι καρχαρίες, θεάσεις πάρα πολλές στις ελληνικές θάλασσες. Αν το πιάσουμε από το κομμάτι το επιστημονικό, οι καρχαρίες που είναι και οι κορυφαίοι θηρευτές του οικοσυστήματος και παίζουν ένα σημαντικό ρόλο στα νερά, βλέπουμε ότι μειώνονται και πάρα πολλά είδη είναι σε εξαφάνιση. Άρα οι δικοί μας εδώ δεν να το ελαφρύνω, δεν θα κάνουν, οι δικοί μας δεν έχουν. Μα είναι θηρευτές, αν υπήρχαν θα είχαν αφανίσει και τους λαγοκέφαλους, αυτό λέει. Ναι ρε παιδί μου, αυτό λέω, άρα είμαστε, δηλαδή δεν είναι επικίνδυνοι εδώ κάτι. Επίσημα στην Ελλάδα έχουν περάσει περισσότερα από 60-70 χρόνια για να έχουμε κάποιο ατύχημα από καρχαρία. Όλοι θεωρούν τους μεγάλους αυτούς θηρευτές όπως αυτά που βλέπουμε στις ταινίες και προκαλούν αυτόν τον τρόμο. Οι καρχαρίες δεν θα έχουμε κάποιο θέμα. Χρειάζεται μόνο μια ψυχραιμία και να είμαστε ήρεμοι πάνω στο θέμα. Αν συναντήσουμε, όπως είδαμε το γαλάζιο καρχαρία στη Διωτία, να είναι στα ριχά. Είναι ένα είδος ο οποίος είχε έρθει στα ριχά λόγω τώρα τροφής που αναζητούσε, λόγω της αναπαραγωγής του, όπως βλέπουμε πάρα πολλούς μάκο αυτό το διάστημα, λόγω της αναπαραγωγής. Αυτή τι δεν είναι επικίνδυνη η μάκο? Αυτοί οι καρχαρίες είναι οι πιο γρήγοροι καρχαρίες που έχουμε στα ελληνικά ύδατα. Είναι ένα είδος το οποίο είναι επιθετικό. Απλώς όπως αναφέρονται και παγκόσμια, αν το δούμε, οι επιθέσεις σε ανθρώπους είναι ελάχιστες. Μάλιστα. Άρα γενικά πάντως για τους λαγοκέφαλους να μην ανησυχούμε. Γενικά να κάνουμε μπάνιο, αυτό είναι το θέμα μας τώρα. Αυτό είναι το θέμα και εκεί πρέπει να καταλήξουμε ότι όπως είδαμε με τις mock medices που γίνεται ένας χαμός στον ευωικό κόλπο με τους καρχαρίες και τους λαγοκέφαλους, ο κόσμος πρέπει να έχει ηρεμία, να απολαύσουν τις ελληνικές θάλασσες. Δεν υπάρχει θέμα κανένα. Χρειάζεται μια προσοχή και μια σωστή ενημέρωση προς όλο τον κόσμο για να απολαύσουν τα καλοκαιρινά μπάνια. Βέβαια τώρα κύριε Μάρφα, άμα βρω εγώ τώρα εδώ, άμα δω μπροστά μου ένα καρχαρία μπλε άμα δω αυτό, θα τρομάξω λίγο. Εσύ μην πας στη θάλασσα, Νικό, στα ριχά αγάπη μου με αυτό. Η αλήθεια είναι. Θα τρομάξουμε, αλλά θα χρειάζεται να υπάρχει και μια ψυχραιμία για να μπορούμε να απολαύσουμε τις ελληνικές θάλασσες. Γιατί αν πάμε με το σκεπτικό αυτό και όταν πηγαίνουμε αναρρίχηση στο βουνό και δούμε μια αρκούδα, που οι ίδιες πιθανότητες είναι. Μην πάμε στις αρκούδες τώρα. Για το χειμώνα. Ναι, καλά, δεν θα κάνεις αναρρίχηση. Για μια αρκούδα μπροστά. Μα δεν κάνεις αναρρίχηση, αρματάκια μου, εσύ. Ναι, εσύ, αναρρίχηση δεν κάνω, αλλά στην Πίνδο, ας πούμε. Τι κάνεις στην Πίνδο, εσύ, αγάπη μου, κάθεσαι σε μια ταβέρνα. Στην ταβέρνα, άμα το δεις απ' έξω. Λοιπόν, να τον ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Να είστε καλά κι εσείς, ήταν ο κύριος Πάφρας και τον ευχαριστούμε πολύ.